Γεια σας φίλοι μου καλοί. Τώρα από ό,τι βλέπετε εδώ σήμερα έχει ζαχαροπλαστική το πρόγραμμα. Και μάλιστα θα σας φτιάξω ένα από τα πιο αγαπημένα μου γλυκά, το γαλακτομπούρεκο. Νομίζω δεν υπάρχει καλύτερο γλυκό. Για μένα φυσικά. Για να κάνουμε ένα καθώς πρέπει γαλακτομπούρεκο πρέπει να έχουμε και καθώς πρέπει υλικά. Επίσης και οι αναλογίες παίζουν ένα βασικό ρόλο. Λοιπόν, σας τα παρουσιάζω. Πατήστε με το ποντίκι στην επιγραφή εμφάνιση περισσότερων και θα ανοίξει προς τα κάτω η περιγραφή του βίντεο με τα υλικά της συνταγής και άλλες χρήσιμες πληροφορίες. Έχουμε 250 γραμμάρια ml γάλα πλήρες, 100 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, 120 γραμμάρια ζάχαρη, 125 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Θα χρειαστούμε ξύσμα από ένα πορτοκάλι και από ένα λεμόνι, ακέρωτα και τα δύο, όχι ακριβώς ξύσμα, ίνες. 4 αυγά φρεσκότατα, εδώ έχουμε και ένα με πούπουλο. Εκχύλισμα βανίλιας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και κάποια άλλη βανίλια. 50 γραμμάρια βούτυρο κλαριφιέ και ένα κοφτό κουταλάκι μαστί χαχείου. Τώρα αν μου πείτε έχει πολλά λιπαρά, έχει πολύ ζάχαρη, έχει πολλά αυγά, μην το κάνετε, κάντε κάτι άλλο ελαφρύ. Αυτό το γλυκό είναι παραδοσιακό και απαιτεί αυτά εδώ ακριβώς τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. Ζάχαρη, νεράκι, μισό λεμόνι το χυμό του και τη φλούδα, 2 κάψουλες βανίλια και λίγο ανθόνερο. Θα ρίξω μετά όταν το κατεβάσω. Θα ρίξουμε στην κατσαρόλα όλα τα υλικά για το σιρόπι εκτός το χυμό του λεμονιού. Νεράκι, τη ζάχαρη, το μισό λεμόνι το έχω στύψει, το υπόλοιπο θα το βάλω μέσα να βράσει παρέα και θα ρίξουμε και 2 κάψουλες βανίλια. Από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει μετράμε 7 λεπτά και το κατεβάζουμε μόλις περάσουμε. Θα ρίξουμε τώρα μέσα το χυμό του λεμονιού από το μισό λεμόνι και λίγο ανθόνερο. Ανακατεύουμε και το αφήνουμε να κρυώσει. Θα χωρίσουμε τους κρόκους από τα ασπράδια. Αφού χωρίσαμε τα αυγά θα χτυπήσουμε τώρα το ασπράδι σε μαρέγκα. Θα ρίξουμε μέσα στο ασπράδι μία πρέζα αλάτι. Σφίγγει καλύτερα. Έτσι να κάνει λόφους. Θα προσθέσουμε τώρα τα αυγά ένα-ένα στη μαρέγκα. Πω μια κρέμα. Βάζουμε την κατσαρόλα στη φωτιά. Ρίχνουμε το γάλα. Την κρέμα γάλακτος και τη ζάχαρη. Ανακατεύουμε με ξύλινη κουτάλα. Θα ρίξω μέσα και τη μαστί χαχείου. Αφού έχει λιώσει τώρα η ζάχαρη, ρίχνουμε σιγά σιγά το σιμιγδάλι, λίγο ανακατεύοντας συνεχώς, σαν να ψυχαλίζει. Δεν σταματάμε το ανακάτεμα καθόλου. Αφήνουμε να βράσει 1 λεπτό, πάντα ανακατεύοντας, να μην ξεχνιόμαστε. Την κατεβάζουμε από τη φωτιά προς το παρόν. Λοιπόν, εκτός φωτιάς τώρα θα ρίξουμε μέσα το εκχύλισμα βανίλιας, περίπου 1,5 κουταλάκι του γλυκού,
και φυσικά το βούτυρο. Και ανακατεύουμε έως ότου αφομοιωθεί το βούτυρο, να λιώσει τελείως. Το βούτυρο έχει λιώσει και τώρα ρίχνουμε μέσα και το χτυπημένο μας αυγό, πάλι ανακατεύοντας. Λίγο για να μην στοκάρει το αυγό. Τι κρέμα θα γίνει αυτή, από τις καλύτερότερες. Θα την ξαναβάλουμε στη φωτιά για λίγο, να της ανεβάσουμε λίγο τη θερμοκρασία χωρίς να βράσει, έτσι συνέχεια ανακατεύουμε. Ανεβάσαμε τη θερμοκρασία για τα αυγά, έτοιμη. Δεν θέλει παραπάνω, δεν χρειάζεται να βράσει. Τέλος, κατεβάσαμε. Αυτή τώρα θα την αφήσουμε πρώτα να κρυώσει κάμια ώρα και μετά μπορούμε να τη διατηρήσουμε και στο ψυγείο και να συνεχίσουμε αύριο ή μετά από μερικές ώρες. Θα της αλλάξω σκεύος και θα τη σκεπάσουμε με μεμβράνη. Να και η μεμβράνη που λέγαμε, έτσι να εφάπτει πάνω στην κρέμα. Έτσι τη βάζουμε στο ψυγείο αφού κρυώσει. Μην βάζετε ζεστά πράγματα μέσα στο ψυγείο. Με αυτό εδώ το εργαλείο θα βγάλω σε ίνες τη φλούδα του λεμονιού και του πορτοκαλιού. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο με εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Και τις ρίχνω κατευθείαν σε νεράκι ώσπου να τις χρησιμοποιήσω, να μην μου στεγνώσουν. Έτοιμες και οι ίνες, οι οποίες θα δώσουν ξεχωριστή γεύση αλλά και εντυπωσιακή εικόνα στο γλυκό μας. Την κρέμα την είχα στο ψυγείο σκεπασμένη με τη μεμβράνη, οπότε αποκλείεται να έχει κάνει κρούστα. Τι φανταστική κρέμα είναι αυτή. Να τη φας με το κουτάλι. Θα την ανακατέψω λίγο με το σύρμα να φρατέψει. Φανταστική, φανταστική. Ωραία, την αφήνουμε στην άκρη. Και ήρθε η ώρα να τυλίξουμε. Θα τα κάνουμε ατομικά τα γαλακτομπουρεκάκια. Ένα φύλλο. Όλο το φύλλο θα το κόψουμε στα 3. Λοιπόν, πρώτο και βασικό, θα βουτυρώσουμε το καψάκι μας. Πάει αυτό. Θα βουτυρώσουμε το φύλλο. Θα πάρουμε μία κουταλιά από την φανταστική κρέμα. Θα τη βάλουμε εδώ, σε αυτό το σημείο. Θα πάρουμε μία κλωστούλα λεμόνι και άλλη μία ίνα πορτοκάλι. Τώρα και μία παραπάνω να βάλουμε, δεν πειράζει. Θα γυρίσουμε τώρα αυτό ως εκεί, σαν να κάνουμε πάλι τολμαδάκια. Θα το γυρίσουμε από εδώ, να εγκλωβίσουμε μέσα την κρέμα. Πω, καλά καλά, τι γλυκό θα βγει αυτό, τι γλυκό θα βγει αυτό. Και αφού βουτυρώσουμε, έτσι το απαλά το διπλώνουμε χωρίς να το σφίγγουμε, θα διογκωθεί η κρέμα. Το βουτυράκι θα κάνει το φύλλο τραγανό. Δεν βάζουμε βούτυρο αρκετό, θα βγει σαν λάσπη. Και το τοποθετούμε
στο ταψάκι. Παρακαλώ, επόμενος. Θέλουμε τραγανό γαλακτομπούρεκο. Κρατσανιστό γαλακτομπούρεκο. Πω, καλά καλά, τι γλυκό θα βγει αυτό. Τι γλυκό θα βγει αυτό. Έτσι. Προχώρησε λίγο η δουλειά, προχώρησε λίγα. Εντάξει. Κάτι κάνουμε. Το ταψάκι μου γέμισε με 19 τεμάχια, 2 κουταλίτσες κρέμα έμεινε. Λοιπόν, τώρα το βούτυρο αυτό που μας έμεινε θα το ρίξω από πάνω. Καλά, όχι ότι θα μας φοβολήσει όλη η γειτονιά. Δεν το συζητάω. Και είμαστε έτοιμοι να ψήσουμε. Θα ψήσουμε στους 180 βαθμούς, αρχικά για 15 λεπτά και μετά θα την κατεβάσουμε στους 160 και θα σας πω πόση ώρα έψησα. Θα ψήσουμε στην κάτω σκάλα του φούρνου, χωρίς αέρα. Τι βγήκε. Καλά, περιττό να σας πω το άρωμα που έχει γεμίσει όλο το σπίτι. Λοιπόν, έψησα, ξεκίνησα με 180 βαθμούς, προθερμασμένο φούρνο, αντιστάσεις χωρίς αέρα, έψησα αρχικά για 15 λεπτά, κατέβασα τη θερμοκρασία πάλι με τις αντιστάσεις στους 160 και έψησα άλλα 33 λεπτά. Σύνολο 48 λεπτά. Και τώρα έρχεται η μεγάλη στιγμή. Όπως είναι τώρα καυτό, θα του ρίξουμε το κρύο σιρόπι, αλλά προσοχή, κουταλιά. Μην κάνετε το λάθος και το ρίξετε όλο μαζί. Λίγο. Βλέπετε πως κολλάει το σιρόπι επάνω στα φύλλα. Έτσι το θέλουμε. Ιεροτελεστία. Τώρα πρέπει λογικά να αντέξουμε, να περιμένουμε, να τραβήξει, να ρουφήξει το σιρόπι και φυσικά να κρυώσει κιόλας. Αυτό θα πάρει σίγουρα 1-2 ώρες, να δούμε πόσο θα αντέξουμε. Αλλά θα του δώσουμε λίγο χρόνο πριν το τσακίσουμε. Για να πάμε να σερβίρουμε ένα, για να δούμε τι κάναμε. Καλά ακούγεται. Για να βγάλουμε ένα κομμάτι. Εδώ τώρα πάει λίγη κανελίτσα. Όποιος θέλει. Κάποιοι δεν θέλουν κανελίτσα. Αλλά πριν βάλουμε την κανελίτσα, θα ρίξουμε λίγο σιροπάκι επάνω. Λίγη κανελίτσα τώρα, έτσι από πάνω. Κανέλα και ηλάνης παρακαλώ. Τώρα είναι να δοκιμάσουμε τώρα.
Πω. Καλά, τι πράγμα έγινε. Δεν είναι κρίμα να το φας τώρα αυτό το πράγμα. Πω. Τρέχουν τα σέλια. Δεν προλαβαίνω. Κόλαση. Παράδεισος το γλυκό, παράδεισος. Τι ζάχαρο. Ευτυχώς που δεν έχω. Πω. Μέσα η φανταστική ανεπανάληπτη κρεμούλα. Να και οι ίνες του πορτοκαλιού μέσα. Στην επίγευση εμφανίζεται και η μαστίχα. Πολύ καλά έκανα και την έβαλα τη μαστίχα. Τη φοβόμουν, αλλά δικαιώθηκα. Καλά, τι μπουκές είναι αυτές. Άντε τώρα να φας μόνο ένα. Εκχύλισμα βανίλιας. Καλωδεμένο σιρόπι με απαλό άρωμα από το ανθόνερο. Φρέσκα αυγά. Τι να λέμε τώρα. Δεν έχω ξανακάνει τόσο πετυχημένο και νόστιμο γαλακτομπούρεκο. Πού να φας μόνο ένα. Ξέρω εγώ γιατί το αγαπάω αυτό το γλυκό. Συγγνώμη που τρώω μόνος μου, αλλά είστε λίγο μακριά. Ευχαρίστως να σας στείλω το υπόλοιπο, αλλά ακόμη δεν έχει πτήσεις. Αυτό θα το φάω μόλις κλείσω τις κάμερες. Να είστε καλά φίλοι μου και μην παραλείψετε να βάλετε τη μαστίχα. Ευχαριστώ φίλοι μου που κάνατε like και συνδρομή στο κανάλι μου. Αν δεν το κάνατε ακόμη, να η ευκαιρία. Κάντε συνδρομή, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω κάτι καινούριο θα παίρνετε ειδοποίηση. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.